Ο Νίκος, ο Αλέφαντος, προπονητής μεγάλος, ξέρει ότι δεν είναι μόνο ότι θα βάλει το καλάθι, είναι τα αποδυτήρια, είναι η προπόνηση που θα κάνει, σε πολλά πράγματα. Η εμπειρία, α σου πω πήγαινε εδώ, πήγαινε εκεί. Ωστόσο, βέβαια, ναι. Αλλά. Το κοτσάρισμα μεγάλη. Προπόνηση, όπως είπες, τέλεια. Και επιπλέον, δηλαδή, να σου δώσω να καταλάβεις, χωρίς να μειώσουμε καταστάσεις, αλλά πρέπει να μορφώνονται οι προπονητές και στο μπάσκετ. Δεν υπήρχε Έλληνας τώρα να κάνει αυτό που έκανε ο Ολυμπιακός, προπονητής. Δεν υπάρχει. Στο λέει ο Αλέφαντος. Εντάξει, ο Ιβκοβιτς και ο Μπράντοβιτς είναι οι δύο κορυφαίοι. Ναι, γι' αυτό σου λέω. Θέλω να σου δώσω καταλάβεις. Παίζει ρόλο μετά ο μεγάλος ο προπονητής, πώς απειλέει τους παίκτες, πώς θα τους γυμνάσει και μετά όλα τα κοτσάρινα κτλ. Γιατί ο Γιαννάκης ήταν στον Ολυμπιακό. Δεν περπάτησε τίποτα. Εντάξει, δεύτερος ήρθε ο Γιαννάκης. Έχασε τον τελικό του Μπαρσελόνα. Μιλάμε για τέτοια πρωταθλητριών Ευρώπης τώρα. Δεύτερος τι να πάρεις. Δεύτερος μπορεί να είσαι 100 χρόνια. Τι να το κάνεις. Εδώ ο πρώτος ακούγεται. Ο δεύτερος τελειώνει. Μα ο πρώτος ακούει. Τι να το κάνεις. Αυτό που κάνει ο Ιβκοβιτς το κάνει μετά από 15 χρόνια πάλι. Αυτά γίνονται σαν μήνυμα. Γιατί και ο Ιβκοβιτς με ομαδάρα στη Τζέσσεκα το είχε χάσει. Ποια? Στη Τζέσσεκα που ήταν προπονητής. Βρε παιδί μου, ο Μουρίνιο έχασε φέτος. Τι έγινε. Και ο Γιαννάκης πήρε το με την Ελλάδα, 2005. Τώρα, Τόλι, θες να σου δώσω αγάπη, δεν κάνει ο Γιαννάκης, θα μην ασχολείσαι. Μην ασχολείσαι τώρα από το Γιαννάκη. Ως κορυφαία, αυτά είναι που κάνεις αλάτι, από εκεί πέρα προχώρα μόνος. Και ο Γιαννάκης τώρα μόνο. Μετά ο Γιαννάκης έχετε 120 γκολ θα έχει φάει. 120 γκολ τώρα. Μου λες τώρα ότι θα κατεβάσει το μέσο όρο. Πώς θα τον κατεβάσει άμα δεν έχεις ταχύτητα. Σπριν αλληλοκάλυψη και μεγάλα πλεμόνια να φύγεις. Τους πέθανε τους Ρώσους. Ναι, αλλά ο Γιαννάκης δεν πήρε το Ευρωμπάσκετ του 2005. Ποιο Ευρωμπάσκετ, παιδιά, ο Ζούρος είναι καλύτερος από όλους αυτούς. Πιο μορφωμένος από όλους. Ναι, άλλο λέω. Ο Γιαννάκης πήρε το Ευρωμπάσκετ. Ο Γιαννάκης κέρδισε την Dream Team. Ήρθε δεύτερος στον κόσμο. Να πάρει μωρέ τώρα. Γιατί? Γκαλό άνθρωπος σου λέει πήρε 5 παίκτες, 6 παίκτες. Δεν πάει να πει ότι θα τον συγκρίνει με τον Ιβκοβιτς. Ο Ιβκοβιτς και ο Μπράντοβιτς. Ο Ιβκοβιτς και ο Μπράντοβιτς είναι δύο κορυφαίοι. Αυτό είναι. Δεν τον παίρνεις αυτόν τον τίτλο. Άλλο αυτό. Εδώ δεν μπόρεσε ο Ιωαννίδης που μέτρησε καλύτερα από όλους τους Έλληνες προπονητές. Ο Ιωαννίδης είναι καλός προπονητής. Από τους καλύτερους Έλληνες, ο καλύτερος. Πήρε καμία Ευρωλίγα. Αυτό λέω, δεν μέτρησε. Άρα είναι καλός ή όχι? Δεν είναι καλός για να παίρνει πρωταθλητριών Ευρώπης. Έκανε εγκλήματα. Ναι, αλλά δεν πάνε να πει ότι δεν είναι καλός προπονητής. Όταν πας τώρα με τον Μπάσπαλε και με αυτούς, τι είναι καλός προπονητής. Πήρε τίτλο πρωταθλητριών Ευρώπης. Δεν πάει έτσι. Πώς θα γίνει. Και με ποια ομάδα. Έχει πάρει οι Έλληνες και με ποια ομάδα πώς θα πάρει. Θα πάει στον Παναθηναϊκό χωρίς ένας. Μάλλον ποιον θες Έλληνες. Τώρα η σύγκριση δεν πάει. Δεν μορφώνονται, στο λέω εγώ, πάει όπως και στο ποδόσφαιρο. Οι προπονητές είναι οι κορυφαίοι στην Ευρώπη. Μακράν από τους δεύτερους, οι Έλληνες προπονητές. Καλά, αύριο. Δεν υπάρχουν οι ξένοι προπονητές. Ξένοι προπονητές, άρα να βρεις ομάδα. Ποιος είναι προπονητής έξω στην Ευρώπη Έλληνας? Κατσικάρης. Κατσικάρης, ούτε στο χάρτη δεν υπάρχει. Γιατί ποιοι είναι ξένοι? Είναι σαν να μου λες τον προπονητή της Χίχου. Ο Ζούρος. Ο Ζούρος πολύ καλό. Λοιπόν, πάμε τώρα λίγο παρακάτω. Σπουδάζει. Και ο Κατσικάρης, πολύ καλός. Ο Νίκος θέλει να πει το πόσο. Θα παίξει ο Κατσικάρης με τον Ολυμπιακό αυτό. Τον μπάσκετ το ξέρω καλύτερα το χέρι μου. Το ξέρεις. Τον μπάσκετ το ξέρω καλύτερα χέρι. Δεν υπάρχουν ξένοι προπονητές. Δεν υπάρχουν ξένοι προπονητές. Τελείωσαν. Υπήρχαν οι Σέρβοι, δεν υπάρχει παραγωγή νέων προπονητών από τη Σερβία. Δηλαδή πίσω από ο Ιβκοβιτς και πίσω από ο Μπράντοβιτς, που και ο Μπράντοβιτς προς τιμή του έχει πει ότι ο Ιβκοβιτς είναι ο δάσκαλος. Δηλαδή δεν είναι μόνο η ηλικία που τους χωρίζει, είναι ότι. Ο Μεσίνα δεν ήταν καλύτερος από τους Έλληνες. Ο Μεσίνα είναι πάρα πολύ καλός προπονητής. Λοιπόν, άλλους που δεν τους ξέρουμε. Δηλαδή με Έλληνα προπονητή μπορεί να πάει ο Ολυμπιακός αυτός. Δεν το ξέρεις. Ή αυτός ο Παναγιώτης. Δεν το ξέρεις. Και να βαγγίσεις, είναι αυτά που λες. Εντάξει, πάντως αυτός ο Ολυμπιακός όταν ξεκίνησε στην Ευρωλίγκα ήταν ταβάνι να περάσει στους γιατί δεν θέλουμε, άμα είναι ο Έλληνας ο καλός, του βγάλεις το καπέλο. Του βγάλουμε το καπέλο. Υπάρχουν πολύ καλοί Έλληνες προπονητές και είναι και επιμένω σε αυτό ότι είναι η καλύτερη σχολή προπονητών που υπάρχει στην Ευρώπη. Μετά τους Σέρβους. Δεν υπάρχουν Σέρβοι προπονητές. Ελληνικών δύο δηλαδή. Ναι. Στην Μπαρτσελόνα ποιος είναι προπονητής? Πασκουάλ. Καλό Πάσχα. Τι είναι αυτός? Καλό Πάσχα. Όχι άλλο λέω. Ισπανός. Βάλε έναν Έλληνα εκεί, άμα θα πάει με τελικά με φτύσεις. Όταν θα πάει Έλληνας στην Μπαρτσελόνα τώρα και την πάρει, θα την πάει να πάρει. Ο Ζούρος δηλαδή θα την πήγαινε. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα λίγο γιατί αξίζει. Κάνει και ένα μπάσιμο ο Έλληνας να δούμε. Ενώ έχει η Ελλάδα στο μπάσκετ, δεν είναι όπως το ποδόσφαιρο. Στο μπάσκετ ο Γερμανός δεν έχει.
Ο Ισπανός κατέχει, άντε και λίγο ο Ιταλός. Ο Εγγλέζος δεν έχει. Ο Γάλλος λίγα πράγματα. Ναι. Εδώ, εκεί στην μπάλα, είναι ασύλληπτοι αυτοί. Μπορούμε να τους φτάσουμε. Εμείς ποτέ. Στην μπάλα, στο ποδόσφαιρο, δεν υπάρχουν Έλληνες. Στο ποδόσφαιρο δεν υπάρχουν Έλληνες προπονητές. Αν εξαιρέσουμε 2-3, δεν υπάρχουν Έλληνες προπονητές. Και στο μπάσκετ. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Στο μπάσκετ υπάρχουν, στο ποδόσφαιρο δεν υπάρχουν. Αν εξαιρέσει τον Δόνη που είναι νέος και ένα-δύο ακόμα, είναι οι ίδιοι προπονητές που γυρνάνε γύρω-γύρω. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Επιτυχία είχαμε με την εθνική στο Euro, επιτυχίες αναεπάλληλες έχουμε με την εθνική στα Ευρωμπάσκετ και με τους συλλόγους 8 στα 16 τα μισά είναι ελληνικά, έτσι. Λένε ότι ο Έλληνας μπασκετμπολίστας έχει και το ταλέντο. Βεβαίως. Ότι ο ένας ποδοσφαιριστής μπορεί να υστερήσει ταλέντο, αλλά να έχει το πάθος, τη δύναμη, την πειθαρχία, έτσι. Αλλά ότι ο Έλληνας μπασκετμπολίστας έχει και το ταλέντο. Έχει και το ταλέντο. Συμφωνείς σε αυτό? Ναι. Έχει τσαμπουκά, έχει ταλέντο, έχει το πιο δύσκολο το ελληνικό πρωτάθλημα, γιατί πέρα από όλα τα άλλα δεν πληρώνεσαι σε κάποιες ομάδες και αυτό είναι σκληραγωγία. Δεν έχουμε πάρα πολύ ταλέντο σε πολλά παιδιά. Αλλά παραδείγματος χάρη είδαμε τη φουρνιά του Ολυμπιακού, το Μάζερ, το Σλούκα και τον Παπα-Νικόλαο. Από πίσω δεν έχουμε πολλά παιδιά πάντως. Πάντως δηλαδή είναι πρωταθλητές της Ευρώπης ήδη αυτά τα παιδιά, 4-5 παιδιά είναι μεγάλη, είναι μια βάση. Γιατί υπάρχει ο Καλάθης, υπάρχει ο Καλάθης, υπάρχει ο Κουφός που είναι 89, τα τρία παιδιά του Ολυμπιακού είναι 90, υπάρχει μια βάση.